Λοιπόν, αγαπημένοι μου φίλοι, έχουμε σήμερα στην εκπομπή μας φιλοξενούμενη την κυρία Χρύσα Λεϊμονή, ψυχολόγο, η οποία θα μας πει πολύ ενδιαφέροντα πράγματα για τα παιδιά μας. Καλημέρα σας, κυρία Λεϊμονή. Καλημέρα. Μπορείτε να μας πείτε μερικά πράγματα για εσάς? Φυσικά. Καταρχάς, χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι σήμερα εδώ μαζί σας. Λοιπόν, είμαι ψυχολόγος. Έχω τελειώσει τις σπουδές μου στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο στη Θεσσαλονίκη και τώρα ολοκλήρωσα και το μεταπτυχιακό μου πάνω στη συμβουλευτική ψυχολογία, στην εκπαίδευση, την ειδική αγωγή και την υγεία εδώ στο Βόλο. Εδώ και 3 χρόνια εργάζομαι με παιδιά και τη συμβουλευτική γονέων. Βρίσκομαι σε ένα κέντρο στο οποίο έρχονται κυρίως παιδιά τα οποία έχουν μαθησιακές δυσκολίες, αλλά όχι μόνο. Εκεί πέρα δουλεύουμε κυρίως συναισθηματικές δυσκολίες των παιδιών, δηλαδή ασχολούμαστε με τη διαχείριση των συναισθημάτων, κυρίως τη διαχείριση άγχους, την ενίσχυση της αυτοπεποίθησης, το να μάθουν τα παιδιά πώς να μπαίνουν όρια στις συμπεριφορές τους. Επίσης, μπορούμε να δουλέψουμε με τη διαχείριση, ας πούμε, διαζυγίου, όταν ένα παιδί έρχεται από χωρισμένους γονείς. Συνήθως, στην αρχή συνήθως έρχεται η μητέρα με το παιδί. Εμείς αυτό που ζητάμε πάντα είναι να έρχονται όλοι μαζί, και ο πατέρας. Βέβαια, στο 90% των περιπτώσεων έρχεται η μητέρα με το παιδί. Σπάνια βλέπουμε τους πατεράδες. Το οποίο νομίζω είναι σημαντικό την παρατήρηση. Οπότε στην πρώτη συναντρία έρχονται πάντα μαζί. Η μητέρα είναι αυτή που συνήθως θα μας πει ποια είναι τα θέματα που έχει εντοπίσει, τι θέλουν να δουλέψουν. Και μετά, αφού πάρουμε ένα ιστορικό από την μαμά ή τον κηδεμόνα, ποιος συνοδεύει το παιδί, μετά μιλάω μόνο με το παιδί, για να μπορέσω να δω λίγο και τη δική του πλευρά, χωρίς την παρουσία της μαμάς. Βασικά με ενδιαφέρει να συγκρίνω πώς είναι το παιδί και όταν είναι η μαμά δίπλα και όταν η μαμά φεύγει. Γιατί και εκεί παρατηρούμε πολλές αλλαγές. Και στη συνέχεια προσπαθούμε να έχουμε... Δουλεύω κυρίως με το παιδί, αλλά προσπαθώ να έχω στενή σχέση και με τους γονείς παράλληλα, για να ενημερώνονται για το τι κάνουμε και πώς μπορούν εκείνοι μετά να δουλέψουν στο σπίτι κάποια πράγματα. Ωραία. Και νομίζω υπάρχει και χώρος που ιδιωτεύεται, δηλαδή έχετε το δικό σας ιατρείο. Ναι, το οποίο είναι κάτι πολύ πρόσφατο. Έχω ανοίξει το δικό μου ιατρείο, και εδώ ασχολούμαι και με ενήλικες, αλλά και με παιδιά. Εντύπωση μου κάνει ακόμα ότι οι πατεράδες έχουν μία άρνηση ότι το παιδί τους θέλει κάποια ίσως βοήθεια, μια παρακίνηση, μια ενθάρρυνση. Τους βλέπω γενικώς, και δεν είναι θέμα ότι είστε σε ένα αστικό κέντρο, Βόλος σε ένα αστικό κέντρο βέβαια, έτσι. Αλλά το βλέπω και στην Αθήνα. Τόλμησα να πω σε ένα ζευγάρι ότι το παιδάκι τους αντιμετωπίζει μαθησιακές δυσκολίες και ο πατέρας χύμιξε να με φάει. Γιατί δεν έχουν τόσο άρνηση οι πατεράδες για τα παιδιά τους? Νομίζω ότι οι μητέρες είναι αυτές οι οποίες το ψάχνουν και περισσότερο, ενημερώνονται περισσότερο, οπότε προβληματίζονται πάνω στο θέμα. Και όταν παρατηρούν κάτι, είναι πιο ανοιχτές στο να έρθουν να το ακουμπήσουν, να το συζητήσουν. Ενώ οι πατεράδες είναι λίγο πιο κλειστοί και συνήθως είναι και αυτοί οι οποίοι δεν έχουν τόσο στενή σχέση με το παιδί, οπότε δεν το παρακολουθούν όταν διαβάζει, δεν το ζουν στην καθημερινότητά του, οπότε τους είναι και πιο δύσκολο να το αντιληφθούν ότι υπάρχει. Νομίζω ότι ρόλο δηλαδή και το πόσο επαφή έχει ο πατέρας με το παιδί, για να γνωρίζει όντως τις δυσκολίες που το παιδί αντιμετωπίζει στην καθημερινότητα. Ναι, συμφωνώ με αυτό. Οι μητέρες έχουν την υπομονή και διαβάζουν τα παιδιά. Ενώ, δηλαδή, όσο πίεσαν, έτσι. Σίγουρα υπάρχουν πατεράδες που διαβάζουν τα παιδιά τους. Ήθελα να ρωτήσω για μια μητέρα που έχει, ας πούμε, ένα παιδάκι, φαντάζομαι στην πρώτη δημοτικού, εκεί φαντάζομαι ότι αρχίζουν και φαίνονται οι πρώτες δυσκολίες.
με τι σημάδια θα δει στο παιδί της και θα καταλάβει ότι κάτι συμβαίνει για να μπορέσει να το δουλέψει με έναν ειδικό, με έναν ψυχολόγο, ας πούμε. Τι πρέπει να δει? Ως το κομμάτι γενικά, όπως τη συμπεριφορά. Από τη συμπεριφορά του, από το κομμάτι του σχολείου, πώς διαβάζει, πώς συμπεριφέρεται στο σχολείο, αν είναι μοναχικό. Όλα αυτά, τι σημάδια πρέπει, ας πούμε, να δει? Καταρχάς, συνήθως, ο εκπαιδευτικός της τάξης είναι αυτός ο οποίος την ενημερώσει πρώτος τους γονείς, ότι έχει παρατηρήσει είτε κάποιες μαθησιακές δυσκολίες στο παιδί, όπως το να είναι λίγο πιο πίσω στην ανάγνωση, να κάνει συστηματικά λάθη, τα οποία τα έχουν μάθει πολλές φορές, δηλαδή σε πολύ βασικούς κανόνες ή σε πολύ βασικές λέξεις ορθογραφίας, οι οποίες έχουν δει άπειρες φορές. Αλλά και για το συμπεριφορικό κομμάτι, ότι ας πούμε το έχω παρατηρήσει να είναι μόνο του ή το έχω παρατηρήσει να μπλέκεται σε πολλούς καυγάδες ή ότι κάποια παιδιά μπορεί να το παρενοχλούν. Συνήθως, λοιπόν, οι πρώτες πληροφορίες έρχονται από τον εκπαιδευτικό, ο οποίος περνάει και τη μισή μέρα σχεδόν μαζί με το παιδί. Και ο οποίος είναι σε θέση να κρίνει και λίγο καλύτερα το αν ένα παιδί είναι πιο πίσω σε σχέση με κάποιο άλλο. Κυρίως γιατί, το λέω αυτό γιατί πολλοί γονείς μου λένε δεν μπορώ να καταλάβω. Βλέπω ότι έχει κάποιες δυσκολίες, αλλά δεν μπορώ να ξέρω με βάση το μέσο όρο που βρίσκεται. Δεν μπορώ να το συγκρίνω, μου λένε. Ότι κάτι ίσως δεν πάει καλά, αλλά δεν είμαι σίγουρη. Οπότε, ένα πρώτο πράγμα είναι σίγουρα να συζητήσουμε με τον εκπαιδευτικό. Ένα δεύτερο είναι ότι αν είναι αυτοί που το διαβάζουν, παρατηρήσουν παιδιά τα οποία καταρχάς συνήθως δεν έχουν καθόλου κίνητρο για διάβασμα, κουράζονται πάρα πολύ εύκολα, μπορεί να είναι υπερκινητικά ενδεχομένως, με την έννοια ότι σηκώνονται όλη την ώρα, αλλάζουν συνεχώς θέμα, δηλαδή ενώ συζητάμε την άσκηση των μαθηματικών, μπορεί να πει κάτι εντελώς άσχετο, αλλά αυτό σε ένα συστηματικό και έναν επίμονο βαθμό, έτσι. Γιατί μέχρι ένα σημείο είναι φυσιολογικό. Ένα παιδί, ειδικά πρώτης δημοτικού, δεν μπορεί να καθίσει, ας πούμε, 1 ώρα συνεχόμενα και να δουλεύει μαθήματα. Είναι φυσιολογικό ότι ενδιάμεσα θα πετάξει κάποια άσχετα, μπορεί να ζητήσει διάλειμμα, μπορεί να σηκωθεί και τα σχετικά. Ναι. Θέλω να πω και το εξής. Έχει, ας πούμε, ένα παιδάκι. Νομίζω στην ηλικία των 6, των 7 είναι στην πρώτη δημοτικού, αν δεν κάνω λάθος. Ναι. Βάζετε, ας πούμε, τους βάζετε κάποιες ασκήσεις, τους βάζετε να ζωγραφίζουν, δηλαδή πώς εκμεύεται, ας πούμε, το παιδί πληροφορίες? Ναι. Όταν ένα παιδάκι είναι τόσο μικρό, πρώτης δημοτικού, σίγουρα όλη η διαδικασία, το 90% γίνεται μέσα από παιχνίδι. Σίγουρα θα χρησιμοποιήσουμε και ζωγραφική, μπορεί να χρησιμοποιήσουμε πλαστελίνες, μπορεί να χρησιμοποιήσουμε μέσα από κούκλες, με κουκλοθέατρο. Μπορεί να τους διαβάσω κάτι και να μπορέσουμε μετά να κάνουμε κάποια παιχνίδια, κάποια συζήτηση πάνω σε αυτό. Πάντως γίνεται με δημιουργικούς τρόπους, ανάλογα βέβαια και το τι αρέσει στο κάθε παιδί. Γιατί έχει τύχει να μου πει παιδί ότι εμένα δεν μου αρέσει να ζωγραφίζει. Το οποίο μου είχε φανεί πολύ παράξενο την πρώτη φορά. Ναι. Έτσι, δεν το περίμενα. Οπότε η ζωγραφική δεν ήταν ένα μέσο για να το προσεγγίσουμε. Αλλά του άρεσε αυτό να ακούει, ας πούμε, ιστορίες. Οπότε διαβάζαμε ή φτιάχναμε μαζί κάποια ιστορία. Ή παίζαμε με παιχνίδια τα οποία μπορούν συμβολικά να αναπαραστήσουν τα προβλήματά του. Π.χ. με κάποιες κούκλες, να πούμε ότι αυτή είναι η μαμά, αυτός είναι ο μπαμπάς, τι θα λέγανε μεταξύ τους, και να κάνουμε κάποια τέτοιου είδους παιχνίδια, σενάρια. Ναι. Τα παιδάκια είναι συνεργάσιμα όταν έρχονται σε ένα κέντρο, ενδεχομένως που δηλαδή σε ένα ιατρείο. Κάθονται, μιλάνε. Στις περισσότερες των περιπτώσεων, ναι. Στην αρχή είναι διστακτικά πολύ. Και τα παιδιά νομίζω είναι επιφυλακτικά, δεν ανοίγονται αμέσως. Όμως αν αισθανθούν ασφάλεια και αν αισθανθούν ότι δεν είναι κάτι πολύ τρομακτικό αυτό που θα κάνουν εκεί, μετά σιγά σιγά ξεκλειδώνονται. Σίγουρα όμως θέλουν χρόνο. Δηλαδή, ένα παιδί
μπορεί να περάσει αρκετός καιρός μέχρι να σου πει κάτι το οποίο το απασχολεί και συνήθως δεν θα σου το πει άμεσα, θα σου το πει έμεσα. Ναι. Με τρόπο. Ναι. Για να μπορέσουμε, ας πούμε, να δώσουμε στα παιδιά μας με περισσότερη, πώς να το πω, φαντασία, να ανοίξουν τα μυαλά τους. Θεωρώ ως αφηγήτρια ότι αυτό το κάνουν τα παραμύθια. Εσείς τι λέτε για αυτό το θέμα? Ναι, βοηθάει πάρα πολύ. Γενικά τα παραμύθια βοηθάνε πάρα πολύ και στο να μπορέσουν τα παιδιά να μπουν και στη θέση του άλλου. Αυτό, ας πούμε, εγώ δουλεύω πάρα πολύ με τα παραμύθια, στο πώς όταν θα μπουν στη θέση του ήρωα, τελικά θα καταφέρουν να σκεφτούν πώς μπορεί να αισθάνεται και κάποιος άλλος άνθρωπος. Γιατί τα παιδιά στην αρχή της ζωής τους είναι πάρα πολύ εγωκεντρικά. Σκέφτονται με βάση τον εαυτό τους, το τι αισθάνονται αυτά, πώς αντιδρούσαν αυτά. Και πολλές φορές είναι πολύ δύσκολο να σκεφτούν ότι άλλοι άνθρωποι αντιδρούν διαφορετικά. Ένας φίλος τους δηλαδή μπορεί να αντιδράσει διαφορετικά, ή η μαμά, ο μπαμπάς μπορεί να αντιδράσουν διαφορετικά. Οπότε μέσα από τα παραμύθια το καλλιεργούμε πολύ αυτό. Συν το ότι πολλές φορές εμένα μου αρέσει, για παράδειγμα, να τους βάζω ένα παραμύθι που το έχουμε διαβάσει, να αλλάξουν, για παράδειγμα, το τέλος ή να σκεφτούν μια σκηνή διαφορετικά. Ναι. Τι θα έβαζαν αυτοί, ποια θα ήταν η δική του συμβολή, ή αν έπρεπε να το συνεχίσουμε το παραμύθι. Οπότε αυτό σίγουρα βοηθάει πάρα πολύ στη φαντασία τους και στο να σκεφτούν και εναλλακτικές, άλλους τρόπους που θα μπορούσαν έτσι, ο ήρωας να αντιμετωπίσει το θέμα του. Ναι. Έχω παρατηρήσει το εξής. Τα κλασικά παραμύθια, ας πούμε, όπως είναι η Κοκκινοσκουφίτσα, με το κακό υλικό, τα κατσικάκια και όλα αυτά, είναι κάπως τρομακτικές οι ιστορίες. Και να πω σε αυτό το σημείο ότι τα παραμύθια που έχουμε τώρα τα είχαν διαμορφώσει οι αδελφοί Γκριμ κάπου στο 1800. Τα πρώτα όμως παραμύθια που φύγανε από εκδόσεις του Σάρλ Περό ήταν πραγματικά τρομακτικά. Περιείχαν μέσα κανιβαλισμό, περιείχαν αιμομιξίες και πολλά άλλα πράγματα. Και δεν απευθυνόταν σε παιδιά. Απευθυνόταν σε ενήλικες. Τα διαμόρφωσαν κάπως οι αδελφοί Γκριμ. Παρ' όλα αυτά όμως είναι κάπως τρομακτικά. Σε μια ηλικία, ας πούμε, που είναι 6 ετών, 5 ετών, να τους διαβάζουμε πιο πολύ λογοτεχνικά παραμύθια και σε ποια ηλικία είναι έτοιμα να δεχθούν, ας πούμε, το κακό τέλος της Κοκκινοσκουφίτσας, λόγω χάριν, ή οποιοδήποτε άλλο κλασικού παραμυθιού. Τι λέτε πάνω σε αυτό το θέμα? Νομίζω ότι τέτοιου είδους παραμύθια δεν εγγράφονται στα παιδιά με τον ίδιο τρόπο που εγγράφονται σε εμάς, τους ενήλικες. Δηλαδή, τα παιδιά σε αυτή τη φάση, όταν θα ακούσουν αυτό το παραμύθι, δεν αντιλαμβάνονται όλες αυτές τις έννοιες του κανιβαλισμού, έτσι, και της αιμομιξίας. Δεν είναι σε θέση ακόμα να το αντιληφθούν. Δηλαδή, τα παιδιά μένουν σε πολύ πιο βασικές έννοιες του παραμυθιού. Όπως, ας πούμε, αν η Κοκκινοσκουφίτσα φοβήθηκε όταν μπήκε ο Λύκος μέσα. Το πώς η Κοκκινοσκουφίτσα περνάει με τη γιαγιά της. Το πόσο κοντά είναι. Δηλαδή, μένουν πιο πολύ σε αυτά τα στοιχεία. Οπότε, έχω την αίσθηση ότι δεν είναι το ίδιο τρομακτικά για τα παιδιά, όπως ίσως νομίζουμε ότι είναι όταν τα ακούν. Ναι. Γιατί έχω διαβάσει και σε ομάδες παιδικών βιβλίων που είμαι μέλος, ότι κάποιες μητέρες, πώς να το πω, προφυλάσσουν το παιδί τους από την πραγματικότητα. Δεν τα αφήνουν, δεν τους διαβάζουν τέτοια παραμύθια, ας πούμε, ότι ενδεχομένως ο κακός λύκος να είναι ένας κακός άνθρωπος που μπορεί να σε αρπάξει άμα περπατάς μόνος σου. Παθαίνουν κάτι πάρα πολύ άσχημο για να διαβάσουν στα παιδιά τους την αλήθεια. Δεν νομίζω αν είναι καλή τακτική αυτή. Δεν ξέρω τι λέτε κι εσείς. Ναι. Νομίζω ότι οι φράσεις και οι τακτικές που χρησιμοποιούμε πολλές φορές όλοι μας για να βάλουμε ένα παιδί, ας πούμε, σε τάξη όπως θα σε φάει ο μπαμπούλας και κάτι τέτοια, είναι πολύ πιο τρομακτικά από το να διαβάζουν ένα παραμύθι μέσα στο οποίο υπάρχει ένας ήρωας ο οποίος είναι κακός, όπως ο κακός ο Λύκος.
Οπότε νομίζω ότι οι γονείς δεν χρειάζεται να φοβούνται. Ίσα-ίσα, μέσα από τα παραμύθια τα παιδιά μπορούν να μάθουν με έναν ομαλό τρόπο ότι οι άνθρωποι δεν έχουμε μόνο την καλή μας πλευρά και ότι υπάρχει και η αρνητική και ότι πρέπει και να προσέχουμε και ότι πρέπει και να έχουμε το νου μας και ότι όλα είναι και λίγο ρευστά και ο καλός μπορεί να γίνει μέσα στο βιβλίο κάποια στιγμή κακός και το ανάποδο. Οπότε νομίζω ότι είναι περισσότερο βοηθητικά παρά τρομακτικά. Και επειδή μάλιστα συνήθως μέσα στο παραμύθι αυτό δίνεται και η λύση, συνήθως, το πώς τελικά αντιμετωπίζουμε την κατάσταση, μπορούμε στο τέλος να μείνουμε περισσότερο σε αυτό και να συζητήσουμε πάνω σε αυτό μετά το τέλος του παραμυθιού. Ναι, με βρίσκεται σύμφωνη σε αυτό. Νομίζω ότι δεν πρέπει να κρύβουμε από τα παιδιά την αλήθεια. Και ίσως καμιά φορά έχω δει ότι την υποψιάζονται την αλήθεια τα παιδιά. Ναι. Αυτό θα έλεγα τώρα. Νομίζω ότι τα παιδιά την γνωρίζουν ήδη την αλήθεια. Και καμιά φορά είναι χειρότερο το να έχουν αυτό που είπατε και εσείς υποψίες και να φαντάζονται διάφορα μετά με το μυαλό τους. Ενώ αν ο γονιός μπορέσει να μιλήσει στο παιδί με έναν τρόπο απλό και κατανοητό, το παιδί μπορεί να νιώσει μεγαλύτερη ασφάλεια και να ηρεμήσει μετά. Ενώ με το μυαλό του μπορεί να κάνει χειρότερα σενάρια με βάση αυτά που υποψιάζεται. Ακούει μια πληροφορία και μπορεί μέσα στο μυαλό του να τη γιγαντώσει. Αν όμως αυτό συζητηθεί με το γονέα, τότε αυτό μπορεί να πάρει τις διαστάσεις που χρειάζεται. Τόσο όσο. Ναι. Πολύ ωραίο αυτό. Θα το λέω και πάλι στις μητέρες. Θέλω να ρωτήσω και κάτι άλλο τώρα. Σε πιο μεγάλα παιδάκια, ας πούμε, 5η δημοτικού, 6η δημοτικού, που αρχίζουν ίσως και λιγάκι και φιλαρέσκεια στα κορίτσια και στα αγόρια. Επειδή βλέπω ότι στην εποχή μας υπάρχουν πρότυπα των τέλειων παιδιών, τα μοντέλα. Και έχω βρεθεί πολλές φορές έκπληκτη στη θέση να δω ότι κάποια κοριτσάκια κάνουν δίαιτα για να μοιάσουν στο πρότυπό τους. Σε βαθμό μάλιστα που να υποπτεύονται και οι γονείς και για νευρική ανορεξία. Ή με πολύ χαμηλή αυτοπεποίθηση γιατί είμαι λίγο παχούλη, είμαι λίγο χοντρός, έχω σπυράκια, ξέρω εγώ δεν είμαι κοντός, τα αγόρια της τάξης μου είναι πιο ψηλά. Ένα τέτοιο παιδί με τσακισμένη αυτοπεποίθηση. Έτσι. Πώς το βοηθάτε, τι του λέτε? Φαντάζομαι ότι κάθε παιδί έχει την ομορφιά του, έτσι δεν είναι? Εννοείται αυτό. Εννοείται. Η αλήθεια είναι ότι δεν είναι κάτι συγκεκριμένο αυτό που λέμε. Δηλαδή δεν υπάρχει μια συγκεκριμένη ατάκα την οποία λέμε και αυτό βοηθάει, ας πούμε, το εκάστοτε παιδί. Το πρώτο που κάνεις είναι καταρχάς να ακούσεις το παιδί και να μάθεις πίσω από αυτό που συμβαίνει τι μπορεί να κρύβεται. Δηλαδή, γιατί, ας πούμε, θαυμάζει το συγκεκριμένο πρότυπο και όχι ένα άλλο. Γιατί έχει βάλει τον εαυτό του σε αυτή τη διαδικασία. Σε ποιον θέλει να δείξει κάτι. Για παράδειγμα, μπορεί να θέλει να δείξει κάτι σε ένα άλλο αγόρι, ένα κορίτσι, ή το κάνει για τον εαυτό του. Δηλαδή, του θέτεις κάποια ερωτήματα, καταρχάς, για να σκεφτεί μόνο του. Γιατί έχω μπει σε όλη αυτή τη διαδικασία. Τι σημαίνει αυτό που κάνω τώρα αυτό για μένα. Ναι. Και αφού το ακούσεις και το καταλάβεις, πάλι σιγά-σιγά, μέσα από ερωτήσεις, προσπαθείς να του δείξεις τελικά, εγώ τι θέλω από τον εαυτό μου, πώς θέλω να είμαι, ποιο θα ήταν το καλύτερο για μένα, ποιο θα ήταν το πιο υγιές για μένα, τι θα ήθελαν οι γονείς μου, τι θα ήθελα εγώ. Αλλά αυτό πρέπει να βγει από το παιδί. Μέσα. Φαντάζομαι ότι το κάθε παιδί έχει διαφορετικούς λόγους, έτσι δεν είναι? Ακριβώς. Και κάτι εντελώς διαφορετικό. Ναι. Έχετε δουλέψει ποτέ με παιδιά που έχουν υποστεί bullying? Bullying είναι, εντάξει, λίγο σύγχρονος όρος. Εκφοβισμό. Ναι. Έχουν φέρει τέτοια παιδιά? Η αλήθεια είναι ότι με λύπη μου θα πω ότι η πλειοψηφία των παιδιών που έχω αυτή τη στιγμή, που είναι δημοτικού, έχουν υποστεί τουλάχιστον ένα περιστατικό εκφοβισμού. Γενικά, τα παιδιά δεν περνάνε πολύ καλά στο σχολείο. Αυτή είναι η εικόνα που έχω εγώ. Και αυτό που λένε είναι ότι τα υπόλοιπα παιδιά είναι πολύ σκληρά γενικά και μπορεί να γίνουν θύματα για πολύ απλούς λόγους, όπως για ένα χαρακτηριστικό, όπως είπαμε πριν, εξωτερικό.
Και συνήθως για τις επιδόσεις στα μαθήματα επίσης πολύ. Και είναι πάντα παιδιά που έχουν πολύ χαμηλή αυτοπεποίθηση. Είναι παιδιά τα οποία ήδη δεν πιστεύουν στον εαυτό τους, οπότε έρχεται και αυτό και κάπως τα καταρακώνει, νομίζω. Ναι. Και τα κλείνει πάρα πολύ. Είναι παιδιά που είναι λιγομίλητα, είναι παιδιά που θα βλέπεις ότι είναι μελαγχολικά από την πρώτη στιγμή που μπαίνουν μέσα, δηλαδή στο δωμάτιο. Ναι. Φαίνεται η μελαγχολία. Ναι. Στα πρώτα. Να φανταστώ ότι σε τέτοιες περιπτώσεις δουλεύετε και με τους γονείς, έτσι. Δηλαδή πρέπει και οι γονείς να κάνουν κάτι, να μην τα περιμένουν από τον ψυχολόγο όλα. Έτσι δεν είναι? Όσοι γονείς είναι πρόθυμοι, εννοείται. Εμείς τους προσκαλούμε πάντα. Όχι μόνο στις ακραίες περιπτώσεις όπως μπορεί να είναι το bullying, αλλά σε όλες. Δυστυχώς δεν είναι πάντα πρόθυμοι. Οπότε, στις περιπτώσεις που οι γονείς δεν είναι πολύ συζητήσιμοι, εγώ προσπαθώ να δουλέψω όσο μπορώ με το παιδί, προσπαθώντας να το θωρακίσω όσο μπορώ, να μάθει αυτό, να μάθει να πιστεύει σε αυτόν. Και αυτό που του προτείνω πάντα είναι ότι αν για οποιονδήποτε λόγο η μαμά ή ο μπαμπάς δεν ακούει, δεν πιστεύει το τι γίνεται, ότι μπορεί να αναζητάει βοήθεια και σε άλλους ανθρώπους εμπιστοσύνης. Μπορεί να έχει μία θεία την οποία αγαπάει πολύ, μία νονά, έναν δάσκαλο στο σχολείο που είναι πολύ κοντά. Όποιο άτομο εμπιστοσύνης έχει, καλό είναι να ζητάει βοήθεια από όλους. Ναι. Τώρα, στις περιπτώσεις που οι γονείς είναι πρόθυμοι, εννοείται ότι τα πράγματα πάνε πολύ καλύτερα. Ναι. Βέβαια, εντάξει, η αλήθεια είναι ότι το παιδί την ώρα που είναι στο σχολείο είναι μόνο του. Με την έννοια ότι ο γονιός δεν θα είναι εκεί. Δηλαδή, ο γονιός μπορεί να μιλήσει στον εκπαιδευτικό, μπορεί να μιλήσει στο γονέα του άλλου παιδιού που ασκεί τον bullying. Αλλά είναι και λίγο περιορισμένα τα πράγματα που μπορεί να κάνει. Η αλήθεια είναι ότι το παιδί εκεί είναι μόνο του. Οπότε πρέπει να μάθει έναν τρόπο αυτό να το χειρίζεται και πώς να προστατεύει τον εαυτό του. Εκείνη την ώρα. Ναι. Πολύ ωραίο αυτό. Έχει τύχει να έρθουν πρώτα γονείς στο γραφείο ή στην ένωση εκεί πέρα που είσαστε. Να έρθουν πρώτα οι γονείς και ύστερα να φέρουν το παιδί. Ναι. Έχει συμβεί και αυτό. Έχει συμβεί να μην έρθει ποτέ και το παιδί να δουλεύει μόνο με τους γονείς. Αν χρειαστεί κάποιος, ας πούμε, συμβουλές, επειδή ξέρετε, τώρα μας προσφέρονται εργαλεία διαμέσου του ίντερνετ, όπως είναι το Zoom λόγω χάρη. Μπορείτε να κάνετε, ας πούμε, κάποια συνεδρία διαμέσου Zoom, αν κάποιος για κάποιους λόγους δεν μπορεί ή μένει μακριά. Και εννοείται αυτό, λέω, και νομίζω ότι μετά από την καραντίνα έγινε και κάπως νομιμοποιήθηκε αυτό το πράγμα. Έγινε η συνήθειά μας. Δηλαδή, μάθαμε να δουλεύουμε πάρα πολύ μέσα από την κάμερα και να χτίζουμε σχέση και εξ αποστάσεως. Και στην καραντίνα εγώ δούλεψα και με παιδιά, το οποίο είναι πολύ πιο δύσκολο να δουλέψεις με παιδιά μέσα από την κάμερα, γιατί χάνει πολύ από το βιωματικό κομμάτι. Ίσως λειτουργεί καλύτερα στους εφήβους, στα μεγαλύτερα παιδιά, αλλά με τους γονείς εννοείται ότι μπορείς να κάνεις πολύ καλή δουλειά και μέσω Zoom, ας πούμε, ή μιας άλλης τέτοιες πλατφόρμες, γιατί εντάξει, το κύριο εργαλείο είναι η συζήτηση. Είναι ο λόγος. Ωραία. Πολύ ωραίο αυτό. Μπορούμε να αλλάξουμε τα πρότυπα των παιδιών μας με κάποιο τρόπο. Δηλαδή να τους δώσουμε άλλες αρχές μέσα από βιβλία, να θαυμάζουν ανθρώπους του πνεύματος και όχι ανθρώπους της τηλεόρασης, λόγω χάρη. Αυτό μπορούμε να το μεταγγίσουμε στα παιδιά μας. Σίγουρα, τα παιδιά διαμορφώνονται και διαμορφώνονται με βάση τα ερεθίσματα που παίρνουν. Βέβαια, στην σύγχρονη εποχή αυτό έχει μια αυξημένη δυσκολία, λόγω του ότι το ίντερνετ, η τηλεόραση έχουν πολύ μεγάλες τάσεις. Και εννοείται ότι τα παιδιά στο σχολείο θα συναναστραφούν με άλλα παιδιά, που επίσης μπορεί να έχουν κινητό πια μαζί τους στο σχολείο από πολύ μικρά. Οπότε όλο αυτό επηρεάζει και είναι μεγαλύτερος ίσως ο κόπος και η προσπάθεια που πρέπει να καταβάλει ένας γονέας για να δώσει διαφορετικά πρότυπα στο παιδί. Αλλά νομίζω ότι το κλειδί είναι να ξεκινήσεις με αυτό από πολύ μικρή ηλικία.
αν αφήσεις δηλαδή, το παιδί να πάει έκτη, πρώτη γυμνασίου, εκεί είναι πιο δύσκολο να αλλάξεις πρότυπο. Θα πρέπει να έχει καλλιεργηθεί από την αρχή. Μην σας πω παιδαγωγείο ακόμη, με το παραμύθια που θα διαβάσουμε, με τις εκδρομές που θα επιλέξουμε να κάνουμε, με το αν θα επισκεφθούμε κάποιο χώρο τέχνης, κάποιο μουσείο. Θα μάθουμε στο παιδί να βγαίνει στη φύση. Ας πούμε, έχω ένα κοριτσάκι στο μυαλό μου που με τη μαμά της κάνουν πεζοπορίες, βρίσκονται πάρα πολύ στη φύση και το αγαπάει πάρα πολύ αυτό. Δηλαδή, φυσικά θα κάτσει στις οθόνες, αλλά πολύ πιο περιορισμένο. Ναι, πολύ ωραίο αυτό. Άρα και μπορούμε να κάνουμε δουλειά. Δεν μου λέτε για αυτό το... πώς κρίνεται, ας πούμε, που τα παιδιά έχουν, ας πούμε, κινητό ή τάμπλετ, ακόμα και σε προσχολική ηλικία? Ναι. Έχω την εντύπωση ότι δεν είναι πολύ καλό. Η αλήθεια είναι ότι δεν είναι ιδιαίτερα βοηθητικό τα παιδιά να έχουν τόσο μεγάλη πρόσβαση, τόσο μικρή ηλικία στις οθόνες. Καταλαβαίνω ότι λόγω της εποχής που πολλές φορές είναι δύσκολο. Πολλές φορές οι γονείς, όταν είναι μικρά τα παιδιά, μπορεί και εκείνοι έχουν δουλειές να πούν πάρ' το τάμπλετ να δεις κάτι, σαν ευκολία. Και μετά μεγαλώνοντας, αναρωτιούνται γιατί τα παιδιά πέραν τόσο ώρες στο τάμπλετ. Ας πούμε, μου λένε, γιατί τώρα που είναι παιδί δημοτικού κάθεται 6 και 7 ώρες μέσα στο τάμπλετ. Γιατί έχει μάθει και αυτή η πορεία του από μικρό. Έτσι, δεν είχε άλλο ερέθισμα. Σωστά. Οπότε, η μεγαλύτερη ευθύνη εδώ είναι στους γονείς, οι οποίοι θα πρέπει από μικρή ηλικία να μάθουν να το ρυθμίζουν αυτό. Θα πρέπει το παιδί να αποκτά πολύ σταδιακά και ελεγχόμενα πρόσβαση στις οθόνες. Να ρωτήσω κάτι που είναι αρκετά για μένα πολύ σημαντικό. Το αν ένα παιδί κακοποιείται στο σπίτι του, είναι, και σας καλέσει ο δάσκαλος καταρχήν, γιατί αυτά συνήθως δεν πάνε οι γονείς στον ψυχολόγο. Είναι δουλειά ψυχολόγου ή δουλειά ψυχίατρου αυτό, αν ένα παιδάκι κακοποιείται δηλαδή? Εξαρτάται. Ενδεχομένως να χρειαστεί τη συμβολή παιδοψυχιάτρου. Κράτα την περίπτωση όμως, το τι κακοποίηση είναι, σε τι βαθμό είναι, τι μπορεί να έχει προς το παιδί. Σίγουρα το παιδί θα χρειάζεται να μιλάει και με ψυχολόγο, αλλά ενδεχομένως σίγουρα μπορεί να ζητήσουμε τη γνώμη μας του ψυχιάτρου για να δούμε αν υπάρχει και κάτι άλλο. Αν χρειάζεται ενδεχομένως κάποια άλλη φαρμακευτική αγωγή, οτιδήποτε. Δηλαδή, από πολλούς παράγοντες τώρα, το τι είδους κακοποίηση θα είναι, σε τι βαθμό, τι ένταση, πόσο καιρό, πρέπει να διαλέξουμε. Ναι, είναι τρομακτικό βέβαια αυτή η περίπτωση, αλλά νομίζω ότι αυτά τα παιδιά θέλουν περισσότερη βοήθεια και ίσως και απομάκρυνση από το κακοποιητικό περιβάλλον όταν συμβαίνει. Ναι, το ζήτημα είναι ότι συνήθως δεν έχουμε μάλλον τις κατάλληλες δομές για να το αναλάβουν αυτό. Νομίζω ότι και η απομάκρυνση έχει επίσης ένα κόστος. Αυτό το παιδί πού θα πάει και πού θα πέσει πάλι και με ποιον τρόπο θα πάει εκεί. Θα πάει βία, θα του εξηγηθεί κάτι. Δηλαδή, όλα θέλουν έναν πολύ λεπτό χειρισμό και δεν ξέρω αν η κοινωνία μας έχει αυτά τα μέσα και αυτόν τον τρόπο να το αντιμετωπίσει, δυστυχώς. Σωστά. Από την πείρα σας, έτσι σαν από εδώ και στις ωραία συνέντευξή μας, έχετε να μας συστήσετε κάποια ωραία βιβλία ή για τους γονείς ή για τα παιδιά που θα μπορούσαν να διαβάσουν? Τώρα δεν μου έρχεται. Ωραία. Λοιπόν, να ευχαριστήσω πολύ για τη συνέντευξη. Θέλω να μας πείτε το τηλέφωνο και τη διεύθυνση του ιατρείου. Και το προφίλ στο Facebook νομίζω είναι Χρύσα Λεϊμονή στα ελληνικά, έτσι δεν είναι? Ναι, ψυχολόγος. Είναι η επαγγελματική σελίδα. Ναι. Η σελίδα που μπορεί να με βρουν είναι Λεϊμονή Χρύσα Παύλα Ψυχολόγος. Ναι. Όπου μπορεί να στείλουν απευθείας μήνυμα. Το γραφείο βρίσκεται Κυρίου 42, Νέα Ιωνία Βόλου.
Και το τηλέφωνο στο οποίο μπορούν να με καλέσουν είναι το 6944 87 29 65. Ωραία. Να το πείτε άλλη μια φορά το κινητό. Ναι. Ναι, βέβαια. 6944 87 29 65. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, θα ζητήσω από τώρα και άλλη μια συνέντευξη στο μέλλον, γιατί να μας πείτε ωραία πράγματα. Μεγάλη χαρά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Καλή σας μέρα. Ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια. Γεια σας.